Και εδώ καταλαβαίνετε, μαραμένος τσολιάς είμαι. Ναι, μαραμένος. Αυτό. Μαραμένος. Τι, έτσι είναι τσολιάδες. Όχι. Ναι. Μια κούκλα μες στη γειτονιά, τσολιά την εφωνάζουν. Γεια σου τσολιά μου, γεια σου τσολιά μου. Και εδώ καταλαβαίνετε, μαραμένος τσολιάς είμαι. Και στο Συριάνι σαν τα βγει, τα κάλλη της θαυμάζουν. Γεια σου τσολιά μου, γεια σου τσολιά μου. Λοιπόν, πριν από 5-6 χρόνια ήταν στην Άουσα, ήταν μια γενική συνέλευση των Λύκειων Ελληνίδων όλη τη Ελλάδος. Ήταν κάνα 400-500 γυναίκες. 3-4 μέρες μείναν στην Άουσα. Και τους έκανα τραπέζι στο κτήμα. Λοιπόν, και είπα, γιατί ρε παιδί μου, ακόμα νομίζω να θυμάμαι καλά, το είπα και στον Δήμαρχο. Γιατί δεν βάζουμε, πώς φοράνε οι Σκοτσέζοι όταν έχουν σε γιορτές και πανηγύρια. Τις φούστες. Φοράνε τις φούστες. Άντε πάνε στις φούστες το γύρισες. Τις εθνικές στολές. Η Ναοσά έχει 3 στολές. Έχει το ράσο που φοράνε οι εμπορευόμενοι και οι πιο αυτοί, ας πούμε. Έχει το μαύρο το παντελόνι και το γυλαίκο του μαύρο που φοράνε οι πιο χωριάτες. Ναι. Και τη φουστανέλα που φοράνε οι πιο άταχτοι. Πονηρούλη. Και έγραψα μια στολή, τη φόρεσα, δεν είχα τσαρούχια. Και φόρεσα τα σπορτέξ, ξέρω. Ναι. Τώρα φουστανέλα με σκορτέξ δεν είναι και το καλύτερο πράγμα. Και μου στείλανε τα κορίτσια όλα αυτά, οι γυναίκες από το Λύκειο Ελληνίδων, μου έστειλε, μάλιστα ήταν τότε πρόεδρος στο Πανελλήνιο, αυτό ήταν η κυρία Τσαλδάρη. Κόρη του Τσαλδάρη, ναι. Ναι, και μου έστειλαν δώρο μετά ένα ζευγάρι τσαρούχια, ωραία, που φοράνε τις τσολιάδες οι κανονικοί, και τα έχω στο κτήμα φυσικά. Τη φοράω τη στολή καμιά φορά. Άμα κάνουμε καμιά γιορτή, τη φοράω. Έτσι, δεν τη φοράω για κάθε μέρα. Έχουμε χάσει το Δεν φοριέται και εύκολα η ιστορία. Δεν φοριέται. Γεια σου τσολιά μου, γεια σου τσολιά μου. Πάρε τη βόλτα σου και έλα κοντά μου. Να σε κορτάσω με τα φιλιά μου. Να σε κορτάσω με